cuando tú verás. Dimmi quando, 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 l'anno, il giorno e l'ora in cui forse tu mi bacerai. Μετά τον Bachelor θα θέλει και με το πτυχιακά. Γι' αυτό σκοτώνει το κακό από τη ρίζα του. Έλα μωρέ φιλενάδα, δεν είναι ούτε ο πρώτος ούτε ο τελευταίος που θα κάνει Bachelor. Έτσι γίνεται εδώ και πόσα χρόνια πριν από κάθε γάμο. Όχι, Λιτσάκι μου, τον ξέρω καλά. Και αυτόν και τις ρημαλοκατασκευές τους φίλους του. Θα πάρει αέρα ο ποπός του Τασούλη και δεν θα μαζεύεται με τίποτα μετά. Αυτό δεν θα είναι πάρτι. Θα είναι το μεγάλο ραντεβού των οργείων. Το νιώθω, τους ξέρω καλά. Ηρέμησε, ρε φιλενάδα. Τον τρώει ο ποπός του τον Τασούλη. Βρε φιλενάδα, δεν γίνεται να είμαστε οι δυο μας στην κουβέντα. Πρέπει να είναι και ο ποπός του Τασούλη. Βουζέτ υπερβολή, Ξενάκι. Βουζέτ υπερβολή. Βουζέτ, ξεβουζέτ. Αυτό το πάρτι δεν πρέπει να γίνει. Άσε που κάποιοι χωρίσαν γιατί έμπλεξε ο δικός τους με τη χορεύτρια. Μα ο... Όχι, όχι. Δεν το συζητάω. Δεν θα το ρισκάρω. Αυτό το μπατσελάριο δεν θα γίνει ποτέ. Γι' αυτό θέλω να με βοηθήσεις. Φιλινάδες ενωμένες, ποτέ ιτημένες. Γι' αυτό πες μου τι μπορώ να κάνω να σε βοηθήσω. Κάποτε μου είχες μιλήσει ένα γραφείο που αναλαμβάνει να σου εκπληρώσει κάθε επιθυμία. Μιλάς για το θα ήθελα? Ναι, ναι, κάπως έτσι το έχεις πει. Είσαι τρελή. Είναι πανάκριβη λύση αυτή. Δεν ξέρουν τι ζητάνε. Θα σου στοιχήσει πιο πολύ και από το γάμο σου. Η Τζέννη δεν χάνει ποτέ. Όσα-όσα, αρκεί τον μπατσελαριό του Τασούλη να μην γίνει ποτέ. Ποτέ! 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 Ακούς? Ποτέ! Τέλος πάντων, εγώ σε προειδοποίησα. Αυτό δεν είναι γραφείο. Λάθος τίτλο του έδωσαν. Μουρλοκομείο έπρεπε να το λένε. Το έχει και μια καραμουρλή. Αν μπει εκεί μέσα με μουρλόμετρο, θα κοκκινήσει σίγουρα. Εγώ με τόσα που έχω ακούσει, τους φοβάμαι. Δεν με νοιάζει τίποτα. Η δουλειά θα γίνει. Η αλήθεια είναι πως δεν έχουν χάσει ποτέ. Αρκεί να σε αναλάβουν. Θα ήθελα, αγάπη μου, σούρχομαι! Να πας. Να πας μόνη σου. Εγώ στάπα. Εκεί είναι καλά! Εκεί! Λίγο πιο δεξιά! Εκεί! Λίγο πιο αριστερά! Εκεί είναι καλά! Πάρ' το αλλιώς! Εκεί! Εκεί είναι καλά! Εκεί! Έλα όπως είσαι! Δεν μου λες, κούκλα μου! Θα το κρεμάσουμε ή θα το παρκάρουμε σε ferry boat? Λίγο ακόμα! Άιντε πάλι! Όπα! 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 Τώρα βρήκες να μερακλωθείς! Λίνο! Λίνο, έχω αγχωθεί! Αν το δει Miss Pencil στραβά, θα μας φάει ζωντανούς! Καλά! Η Pencil δεν μένει και ποτέ νηστική! Όλο και κάτι θα βρει να μας πει! Εσύ ετοιμάσου, γιατί σε λίγο έχουμε πρόβα! Νομίζεις ότι εγώ δεν θέλω να αρχίσουμε? Εκεί! Εκεί, εκεί! Οπα. Ωραία! Και τώρα... Και τώρα... Και τώρα... Και τώρα... Τσα-τσα-τσα! Τσα-τσα-τσα! Cha-cha-cha, cha-cha-cha. Είσαι παιδί μου πειρασμός, σεισμός. Αι, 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 αι. Στόμα, χαμόγελο, κορμί, γραμμή. Εγώ. Αι, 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 αι. Κι όταν στην πίστα σε κρατώ, πετώ. Αι, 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 αι. Λες και έχω βγάλει απ' τη χαρά. Τσα-τσα το σκοπό, θα σου το πω, πόσο τρελά σ' αγαπώ. Πο-πο-πο-πο-πο-πο-πο, τσα-τσα-τσα. Είσαι παιδί μου πειρασμός, σεισμός. Αι-αι-αι-αι-αι.
στόμα, χαμόγελο, κορμί, γραμμή. Αϊ, Πουέρτο Ρίκο. Σαν τη γιαγιά μου ακουστήκατε, βρε φαλσάκια. Ήταν ανάγκη να έρθει ο Παβαρότη. Ζηλεύεις, Μόντι. Εδώ μέσα τραγουδάω μόνο εγώ. Σας ενημερώνω ότι σε λίγο έρχεται η Miss Pencil. Σου έχω πει να τη λες Miss Pencil. Το Miss είναι το όνομά της και το Pencil το επίθετο. Αυτός που τη βούτυξε στην κολυμπήθρα, αντί για να την πνίξει, την έβγαλε Miss και μας βασάνισε. Κολυμπήθρα, βρε. Κολυμπήθρα. Από πού βγαίνει το Miss? Χαϊδευτικό είναι. Α, καλά. Πάρ' τον ονό και κούρευτον. Από ποια κουρέ, Λαρή, πήρατε τα σιτάκια που φοράτε? Είναι η τελευταία λέξη της μόδας. Και μετά από αυτό πέθανε, για έμεινε μογκή. Κάτι ξέρουμε κι εμείς από μόδα. Από μόδα εδώ μέσα ξέρω μόνο εγώ. Γι' αυτό με χρυσοπληρώνει η Miss Pencil. Γιατί είμαι πάντα μπροστά. Μόνο εσύ και η πυθία. Μόνο που η πυθία έπαιρνε τα φνόφυλλα για να δει το μέλλον. Εσύ τι παίρνεις, δεν μας έχεις πει. Εγώ δεν ακολουθώ τη μόδα. Η μόδα είμαι εγώ. Τέσσερα bonjour. Pourquoi τέσσερα? Τρεις είμαστε. Είναι και το εγώ σου, Μόντι. Αλήθεια. Όταν λέω ίσα, εννοώ ίσα. Ξυλώστε το! Της κάνε τα νεύρα κουρέλια. Δεν γίνεται να είναι τόσο σικ και τα νεύρα της να είναι κουρέλια. Της Miss Pencil. Miss Pencil. Συγγνώμη, Miss Pencil, θα ήθελα... Θελίδια. Θα είμαι στο γραφείο μου. Μόλις έρθει ο James, τον θέλω αμέσως. Πού είναι και αυτός ο Dr. James να την ηρεμήσει? Πίσω σου. Εμένα δεν με πειράζει να είσαι πίσω μου, Doctor. Αϊ, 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 αϊ. Πουέρτο Ρίκο, τάπαγο. Τι της κάνατε πάλι της Miss Pencil? Αχ, πήγαινε μέσα, γιατρέ μου, και κάνε το θαύμα σου. Πήγαινε να την ηρεμήσεις. Ψυχίατρος είμαι, όχι μουρλός να μπω μέσα χωρίς να με φωνάξει. Ο Dr. James έχει έρθει. Πρεμιέρα! Επιστήμη, σε ζητάει. Τι της κάνατε πάλι, μου λες? Άιρε, Τζέιμ, να την ηρεμήσεις. Αυτή έχει γεννηθεί εκνευρισμένη. Μόνο όταν αρρωστήσει θα είναι ήρεμη. Πάω. Καλή τύχη, James! Αντίε! Αντίδια! Σύστεμ, κάποτε θα ανοίξω δικό μου γραφείο και σε θέλω κοντά μου. Διαβόλου, κάλτσα! Θα σε ακούσει ο Μόντι και θα σε δώσει χωρίς κουκούλα. Άκουσα κάτι για κάλτσες και κουκούλα. Αμάν! Όταν ακούει για ύφασμα δεν του φεύγει λέξη. Πολύ φασαρία, Doctor. Miss Pencil. Μην αφήνετε έναν μικρό και ασήμαντο πίνακα να σας χαλάσει τη διάθεση. Δεν φταίει το πινακάκι, James. Αναπολώ τις καλές στιγμές του γραφείου. Είμαι σε μια μελαγχολία. Ακόμη και το φθινόπωρο είναι μια δεύτερη άνοιξη, όπου κάθε φύλλο είναι ένα λουλούδι. Είχε δίκιο ο Γάλλος συγγραφέας Αλμπέρ Καμί. Αναπολώ τις καλές στιγμές του γραφείου που είχαν ενδιαφέρον. Είναι αλήθεια, μας ζητάνε ευκολάκια. Κάποτε μας ζητούσαν αληθινές επιθυμίες, με δυσκολίες και πάθος. Τώρα ευτέλειες ζητάνε. Επιθυμιούλες της πλάκας, που μπορεί να τις κάνει μέχρι και ένα μικρό παιδί.
Το θα ήθελα είναι φτιαγμένο για μεγάλα πράγματα. Πιστεύω χρειάζεστε διακοπές, Miss Pencil. Τα βλέπετε όλα μαύρα. Οι διακοπές είναι άγνωστη λέξη για μένα, James. Εγώ θέλω δράση. Θέλω να σκέφτομαι συνέχεια. Οι σκέψεις είναι δράση σε πρόβα. Είχε δίκιο ο Αυστριακός ο Φρόιντ. Είσαι η βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας σε δύο πόδια, James. Αλλά εγώ έχω αλλεργία στις ξύλινες κατασκευές και με πειράζεις κι εσύ. Πήγαινε τώρα και πάρε και τα γλυκά σου λόγια φεύγοντας. Ίσως δεν είναι η κατάλληλη στιγμή, Miss Pencil, αλλά πρέπει να σας το πω. Ακούω. Το ξέρετε εκείνο το γραφείο που θέλει να κάνει ό,τι και εμείς. Μιλάς για το Office. Ναι, αυτός που έκανε το φίδι σήμα και το λέει Office. Αυτός υπάρχει μόνο για να χαλάει την πιάτσα. Αυτός λοιπόν, Miss Pencil, ανοίγει στην πόλη ακόμα ένα Office. Για μένα το κάνει. Θέλει να με καταστρέψει. Το θα ήθελα, δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Ούτε το Office, ούτε το Ramon. Έμαθα βάλατε αγγελία για να βρείτε αντικαταστάτρια της Φροξυλάνθης. Ναι, αλήθεια είναι. Και δεν με νοιάζει η ηλικία της, αρκεί να με καταλαβαίνει. Καλησπέρα σας. Στο θα ήθελα είμαι. Ναι, στο θα ήθελα. Τι θα θέλατε? Η αλήθεια είναι πως δεν έχουν χάσει ποτέ. Αρκεί να σε αναλάβουν. Θα ήθελα να με δεχτείτε. Α, κατάλαβα. Miss Pencil, ήρθε μια κυρία για την αγγελία. Πήγαινε, φέρτη. Μακάρι, James, να μας κάνει. Μακάρι. Γεια σας. Σ' ακούω. Τι ξέρεις? Έφερες βιογραφικό? Όχι. Τι χρειάζεται? Γουρούνι στο σακί θα πάρουμε. Δεν έχω βιογραφικό, αλλά έφερα χρήματα. Όσα θέλετε. Το έχει καταλάβει. Πρέπει να μας πληρώνει για να την πάρουμε αυτή. Άκουσέ με, αν συνεργαστούμε, χρυσοπληρώνω. Δηλαδή, θα με πληρώσετε κιόλας? Πάντα πληρώνω, αρκεί να αξίζει. Αξίζει, αξίζει ο Τασούλης μου. Τασούλης? Τασούλης? Τασούλης! Είναι το όνομα του άντρα που θα παντρευτώ. Και τι σχέση έχει η Αγγελία με τον Τασούλη? Δεν το έμαθα σε Αγγελία, η φίλη μου Λίτσα μου είπε για εσάς. James, μας καθυστερεί. Δεν μας κάνεις ούτε εσύ, ούτε ο Τασούλης, ούτε η Λίτσα. Πάρτε με πάνω σας. Πληρώνω όσο. Έχω λεφτά να φαντικότες. Καλά. Δεν στοιχίζει και πολύ το καλαμπόκι. Μη μ' αφήσετε να φύγω έτσι. Θα δώσω τον Τασούλη. James, να έρθει η μπάλερι να την πετάξει έξω. Τα νεύρα μου. Τι ζητάω? Να μην γίνει το μπάσκετ πάνω του Τασούλη μου. Θα τον χάσω, τον νιώθω. Θα είμαι η καλύτερη πελάτη σας. Θα στο υπόσχομαι. James, τι είπε? Πελάτησα. Πελάτησα, άκουσα. James, δεν ήρθε για την αγγελία. Πελάτησα είναι. Πελάτησα. Πελάτησα. Χάνω τον Τασούλη μου, σας παρακαλώ. Πάρτε με, please. Τι please? Μην ζαμπλή. Φωνάξτε τη Μάτζη γρήγορα. Να είμαι κι εγώ. Άμπρα κατάμπρα. Άμπρα σκατάμπρα, Μάτζη. Φτιάξε το φίλτρο της λεσμονιάς. Μάτζη, να ξεχάσει τα λεπτά που ήταν εδώ. Να σβήσει ο χρόνος. Αγγελινό! Τι κάνεις? Θα δεις. Τα σου κερατά δεν θα σου περάσει. Πόσα λεπτά ήταν μέσα? Δεν έχω ρολόι. Όσα ρε παιδιά. Ή και από αυτό. Βάλε και από αυτό. Πάρτε με. Να, βάλε και λίγο από αυτό, θα της κάνει καλό. Βάλε σου λέω παιδάκι μου. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Φοβάμαι ρε Λίνο, μην κάνω κανένα λάθος. Όσα ρε παιδιά, πάρτε με σας λέω. Άντε ρε Μάτζη, δεν μπορώ να την ακούω να σκούσει. Μου το είχε πει το Λιτσάκι ότι δεν θα με αναλάβετε. Πάει ο Τασούλης μου. Τάσου κερατά δεν θα σου περάσει. Δίνω όσα κι όσα, πάρτε με. Λίγο ακόμα, λίγο κι από αυτό. Ολική επαναφορά θα της κάνεις. Δίνω όσα, πάρτε με. Νομίζω είμαστε έτοιμοι. Το είχε πει η Λίτσα ότι δεν θα με αναλάβετε. Το έκανε το θαύμα σου. Πάει ο Τασούλης μου, το είπε η Λίτσα. Πάμε, πάμε Λίνο.
περάσει. Δίνω όσα κι όσα, πάρτε με! Σκάσε, μωρί μου, πήρε στα αυτιά. Έχω φέρει τρίκυκλο να σε πάρει. Θα γελάνε οι φίλοι του και θα χαίρονται οι χορεύτριες. Πάμε τον Τασούλη. Έρχονται, έρχονται, μη σπέρσι, έρχονται. Τελειώνεται. Δευτείτε με, θα σκάσω. Σκασίδια. Τι το έφερα. Πιέστα. Δεν θέλω, τον Τασούλη μου θέλω. Πιέστα ρε παιδάκι μου. Δεν θέλω. Και το παιδάκι μου. Δεν θέλω. Μη θα το στόμα. Έλα. Ξεράθηκε. Την έφαγες, μωρή ξωτικό, την έφαγες. Ας μην το πεινε, λες και την πιέσαμε. Μη φοβάστε, αφήστε τη σε μένα. Ξύπνα, μωρή. Ξύπνα, μωρή. Ξύπνα, μωρή, θα χάσω τη φίλη μου. Έλα κι εμείς μία, Ελληνού. Αργείτε και μία από μένα. Κι αυτό είναι από τη Miss Pencil. Miss Pencil. Εσύ χτύρι μωρί. Ποια είμαι? Πού είμαι? Τι κάνω να γίνω? Μπράβο, Μάτζη. Το έκανε το θαύμα σου. Θα ήθελα να μην γίνει το μπάτσελο του Τασούλη και σε έστειλε η Λίτσα. Πού το ξέρετε? Όλα τα ξέρουμε εμείς. Θα ήθελα να πάω στην τουαλέτα. Παρενέργεια. Το έχουν και τα μεγαλύτερα φάρμακα. Και τώρα, αδειάστε μου τη γωνιά και το μπάτσελορ να τελειώνει. Το μπάτσελορ το χρυσοπλήρωσε το τζενάκι. Ναι, και είναι ακόμα στο μπάνιο. Λύνω, λύστο. Αυτός είναι ο Τασούλης. Και έχει δύο αδυναμίες. Το κινητό του και τον φιόγκο, τον κούκλο του. Αυτός είναι ο φίλος του ο Χαράλαμπος. Έχει αδυναμίες στις γυναίκες. Αυτός είναι ο Μαρτσέλο. Έχει μία αδυναμία και μόνο μία. Το τζόγο. Οι μπάλεροι αναλαμβάνουν τον Χαράλαμπο. Ο Dr. James τον Μαρτσέλο, η σύστημα το κινητό του Τασούλη και εγώ το φιόγκο του Τασούλη. Magic και Monty Support. Μάτζι, πάμε σε λένε. Ναι, Μάτζι. Αν τα πας καλά, Μάτζι, θα σε κρατήσει ο Άρης. Αχ, τέλεια! Λινά, εκεί κάθεται. Κανόνισε να το πάρω με το κινητό. Τάσο, είμαι δίπλα σου. Άστα όλα σε μένα. Είμαι δίπλα σου. Το συνολάκι είναι ραμμένο πάνω σου. Το μπάτσελορ είναι πλεκτό. Είναι κέντημα. Δεν θα λείπει καμία. Θα φοράνε μόνο τα κασκόλ τους. Οπαδοί κανονικοί. Σε έχω εμπιστοσύνη ρε μπαμπί. Δεν θα λείπει τίποτα. Έχω σε όλα τα χρώματα. Έχω όλη την παλέτα της φύσης. Μόνο σε μπλε δεν έχω. Η στρουμφίτα ήταν κλεισμένη. Για σας ρε μπαμπί. Εγώ μεταμένω στο τζενάκι. Ρε τάμα, κι εγώ για κανονικό προσκύνημα μιλάω. Άρε μπαμπί, πώς με ξέρεις. Μην αργήσεις φίλε μου. Κανονίζω κάτι μικρές λεπτομέρειες. Θα εντυπωσιαστείς. Σε περιμένω. Κλείσε. Έχω αποστολές. Έλα, κλείσε. Τι θα πάρει το αγόρι? L'amour est partout. Τι θα πάρει το αγόρι? Ό,τι μου αρέσει. Και εσύ είσαι μες τα ό,τι. Εγώ όμως δεν είμαι ό,τι κι ό,τι. Θες όμως να σου φέρω ένα ό,τι. Ό,τι? Τι είναι αυτό? Κοκτέιλ. Πήρε το όνομά του γιατί φτιάχνεται με ό,τι κάτσι.
Ένα καφεδάκι, κούκλα μου. Κούκλα, κούκλα αληθινή. Αν με του μπάρεις και ανάποδα, λέω και μαμά. Γράψε ένα καφεδάκι και φέρτο. Το γράφω σαν να είναι παράνομα σταθμευμένο, αγάπη μου. Δίνεις άλλο νόημα στις κριτικές αντωνυμίες. Φίλε, παίζουμε ένα επιτραπεζιάκι να μοιράσουμε τις μοναξιές μας. Σε προειδοποιώ, είμαι πολύ καλός. Όσο καλύτερος ο αντίπαλος, τόσο μεγαλύτερη η νίκη. Σε έχω. Λίνο. Ωραίο όνομα. Τάσος. Ωραίο όνομα το Τάσος, ρε Τάσο. Έχει και τον Άσο μέσα. Λίνο, σε τι παιχνίδι θέλεις να χάσεις? Φεύγα, πόρτες ή πλακωτό. Πόρτες. Και μόλις χάσεις, φεύγα γρήγορα. Να με κι εγώ. Καλώς το. Πλακωτό παίζετε? Δεν πειράζει, θα το μαζέψω εγώ. Όλα πέφτουν σε αυτή τη ζωή, αλλά μετά σηκώνονται. Να το δοζάρι. Πάρ' το και εξομολόγησέ το. Έλα, Μάτσι, έλα. Σύστεμ, κάνε γρήγορα. Τον καθυστερείο Λίνο. Άστο, άστο. Θα το περιποιηθώ εγώ το κινητάκι. Σε λίγο, έλα να το πάρεις. Φραγές εισερχομένων κλήσεων σε αυτά τα κινητά. Και κρατάμε αυτά τα ονοματάκια από αντιστοιχούν σε άλλους αριθμούς. Έτοιμο στα σούλη. Μισό να πάρω το φίλο μου να δω γιατί αργεί. Άστο! Γρουσουζιάκι για μένα και για σένα, άστο! Δεν πειράζει, ρε παιδί μου, ας χάσω, δεν πειράζει. Μη μου το κάνεις αυτό. Είναι γρουσουζιά, θα πάει όλη η χρονιά έτσι. Γιατί η πρωτοχρονιά έχουμε? Όχι, είναι η πρώτη φορά του χρόνου που παίζω. Αφού σου λέω κέρδισες, ρε παιδί μου, τελειώσαμε. Όχι. Θέλω να κερδίσω με την αξία μου. Άστο, δεν χάνεις τίποτα. Άσε με να πάρω τώρα τηλέφωνο. Τάσο, ξέρω το όνομα και το κινητό της σερβιτόρας. Πες το. 6, 9, ναι. 6 και 9, 15. 5 και 1, 6. Μα καλά πράξη μου κάνεις τώρα! Το έχω απομνημονεύσει έτσι με αυτόν τον τρόπο. 6. Να είμαστε κι εμείς! Ποιοι εσείς? Εμείς! Σας βλέπω! Ο Τάσος θέλει το κινητό σας. Όλα τα δίνω! Δίνω και το κινητό μου! Μοιάζει με το κινητό μου. Ταιριάζεται, τότε ταιριάζεται. Εγώ το νουμεράκι θα ήθελα. Ωραία. Φέρτε το δικό σας να το πληκτρολογήσω. Το έχω αποθηκεύσει και γράφει Μάτζι. Μάτζι. Τον βασανίζεις τον αριθμό στην αποθήκη. Να τον ταΐζεις και να του δίνεις νεράκι να μην πάθει τίποτα. Κέρδισες ρε μπαγάσα. Να τους λυνώ. Αχ, συστεμάκι μου. Αχ, συστεμάκι μου. Αν καταφέρω να πάω Αθήνα, θα είναι μεγάλη επιτυχία. Να πας, Λινάκο μου, να πας. Μόνο που δεν έχω καταλάβει γιατί το θες τόσο πολύ.
θέλω να πάω στη συναυλία των Scorpions. Ξέρεις τι τρελέ έχω με αυτούς. Αρρώστια έχεις μαζί τους. Πάθανε τίποτα τα παιδιά? Έρχονται σου λέω για συναυλία και δεν μπορώ ούτε να τους δω ούτε να τους ακούσω. Γιατί? Έχασες το φως σου και την ακοή σου? Γιατί δεν έχω λεφτά για το εισιτήριο. Με ειρωνεύεται η ζωή μου. Λίνο μου, έχω εγώ 2 ευρώ. Οι Scorpions είναι. Δεν είναι το σκορποχώρι. 150 μου λείπουνε. Θα ξανάρθουνε, μωρέ Λινάκο μου, μην κάνεις έτσι. Δεν τους πήραν και τα χρόνια, ντε. Αυτοί που λένε για σφαγές δεν είναι? Άρε, satisfactions. Έχεις βρει τον μπελά σου. Εάν το είχα μάθει νωρίτερα ότι θα έρθουν, δεν θα είχα αγοράσει αυτό το λαχείο. Μπορεί να σου τύχει. Θα έχουνε φύγει μέχρι τότε. Μακάρι, Λινάκο μου, να είχα να το αγόραζα εγώ. Θα το πουλήσω! Ας το Σκόρπιον, βρε Λίνο μου, μπορεί να σου τύχει το λαχείο. Θα το πουλήσω! Όχι, ρε Λινάκο μου, ας το. Είναι κρίμα σου, λέω, κι άμα σου τύχει. Ρε παιδιά, και να μην ήθελα να σας ακούσω, σας άκουσα. Το αγοράζω εγώ το λαχείο. Μην κάνετε έτσι. Να, ρε Λίνο, να, ορίστε. Υπάρχει Θεός, ρε Λίνο, υπάρχει. Γιατί, ρε φίλε, έχεις 150? Έχω 30, όσο κάνει. Γιατί ρε φίλε, 30, 150 θέλω, δηλαδή θα δω μόνο τον έναν θα δω. Α, είναι πολλά. Άσε ρε φίλε, για τους Scorpions είναι πολύ λίγα. Άσε. Άσε μας ρε γείτονα. Σε έχει φέρει πολύ κοντά η μοίρα για να σε αφήσω να φύγεις. Πω πω σημαδιακό, περνάει το τρένο. Θα σου δώσω 100. Και όχι για το λαχείο, αλλά γιατί καταλαβαίνω τον πόνο σου. Καταλαβαίνεις τον πόνο μου 50 ευρώ λιγότερα, ρε φίλε. Άντε, 150. Μη μου πάθεις και τίποτα και το έχω κρίμα στο λαιμό μου. Άγιος άνθρωπος! Άγιος άνθρωπος, δεν είναι εδώ στο σταθμό! Μήπως αρχίζεις να πιστεύεις? Ρε φιλαράκι, άμα κερδίσει, θα μου δώσει και εμένα κάτι. Ρε εσύ, όποτε έχουν συναυλία οι Σκόρπιος, θα άρχισε να με βρίσκεις. Άγιος άνθρωπος, ρε Λίνο. Χαλάλι του, δώσ' του το. Πάλι εδώ είστε, ρε Λαμόγια. Τι συμβαίνει, κύριε? Το γνωστό κολμπάκι, το παιχνίδι της μοίρας και μάλιστα με φωτοτυπημένο λαχείο. Εμείς να πηγαίνουμε στη συναυλία, θα έχει αρχίσει. Ναι, ναι, δεν αρχίζει χωρίς εμάς. Ναι, προσέξτε να μην χάσετε και το λαχείο. Το νου σας, το λαχείο. Λαμόγια. Σε ευχαριστώ, ρε φίλε. Μέσα στις 150 φορές. James. Μαρτσέλο. Άρικα. Ο καθένας θα μπορούσε να την πατήσει, Μαρτσέλο. Χάλασε ο κόσμος. Κάθισε, ρε Σωτήρα. Κάθισε μέχρι να έρθει το τρένο. Εσένα. Άσε, ρε φίλε. Όχι. Έχασα τόσο πολύ εχθές που δεν πάει άλλο. Εχ, παίζεις και εσύ ρε Μαρτσέλο, όπως εγώ, ε. Όταν ένα παιχνίδι είναι τόσο μα τόσο καλό, δεν πειράζει να χάσεις. Το Στογεύσκι. Δεν έχω παίξει μαζί του. Εσύ ρε Τζέιμς, χάνεις ή κερδίζεις? Χάνω πολύ δύσκολα, φίλε μου. Εγώ τα διαλέγω τα τραπέζια, Μαρτσέλο. Τα διαλέγω. Αν ξέρεις κανένα καλό, είμαι μέσα, James. Υπάρχει ένα πολύ καλό και υπάρχει πολύ χρήμα. Κόκαλα και χαρτί. Είμαι μέσα, James. Μέρα. Σάββατο. Αυτό το Σάββατο. Όχι, ρε James. Αυτό το Σάββατο είναι το μπάτσελορ του κολλητού μου. Άρε, Μάρτσελο. Σου μιλάω για γκάλερι που του μπάρουνε τους πίνακες και πέφτουν μέσα τα κόκαλα. Άρε φίλε, και δεν θέλω να πάρω από ουσία. Είμαι υπέρ της τέχνης. Μ' αρέσεις, γι' αυτό σου λέω. Τι μπάτσελορ για τέτοια. Πώς το λένε το φίλο σου? Τάσος. Θα καταλάβει ο Τάσος.
Ρε με τα κέρδη, θα γίνουν 10 μπάτσελορ και θα έχει και τα δωράκια του. Θα χαρεί ο Τάσος. Μιλάς ορθά, James, αν και καθήμενος. Σαββάτο, μείνε ακίνητο στο σπίτι και θα σε πάρω να έρθεις. Σου έχω εμπιστοσύνη, ρε James, κάτι ξέρεις. Φεύγουν τα χρόνια, φεύγουν τα τρένα, φεύγουν τα χελιδόνια, μόνο που τα χελιδόνια ξαναγυρίζουν. Δοστογεύσκη. James. Oh, the shark has pretty teeth deep, and he shows them pearly white, just a jackknife. Say seabone, lovers say that in France, when they thrill to romance, it means that it's so good. Oh, c'est si bon. So I say it to you. Εντάξει, γιατρέ μου, Bachelor Τζόγος 01. Ρε Λινό, εμένα γιατί με έκθεσες με το θα τους φάξω? Θα νομίζουν ότι δεν τους ξέρω. Πώς τους είπες? Scorpions. Scorpions. Ο άλλο με τους Rolling Stones, το ξέρεις? We are the champions, my friend. Οι Beatles! Ναι! Ρελινό, αργήσω μόντι. Ποδαρικό μας έκανες, σε λίγο ανοίγουμε. Μη φοβάσαι, είμαι καλός. Κάθε πρωτοχρονιά με πληρώνουν για επισκέψεις. Πρώτη φορά από εδώ, ε! Μου έχει στείλει μήνυμα ένας φίλος. Τον περιμένω που να είναι θα έρθει. Έλα ρε μπάλερ, άργησες. Είμαι λίγο πριν σου βάλω απουσία, έτσι. Το ροζ βάλε μου. Αχα. Εμένα φέρω με ένα σκέτο. Οκ. Well, I saw my baby walking. Well, πού σε, Λινάκο? Ναι. Πιάσε και εμένα ένα ίδιο, ρε φίλε. Αρκεί να με πειράξει, ε. Να σου πω, ρε φίλε, αυτό θα μείνει έτσι ή έχει και συνέχεια? Θες και παγώ? Εγώ θέλω πάγο. Μπάλερι, άκουσα. Πάγο, είπα. Πού νομόντι, ρε. Ρελίνο, θα βγει ο Μόντι. Θα βγει ρε παιδάκι μου, θα βγει σε λίγο. Άσε ρε αδερφέ, καψούρα η γυναίκα κάθε βράδυ εδώ πέρα, άσε. Το καταλαβαίνω, καταλαβαίνω. Λιώμα. Κι εγώ από ό,τι βλέπω θα γίνω λιώμα μα συνεχίσω έτσι. Ρελίνο, βάλε μου λίγο ακόμη. Πάει το ροζ. Ποιο ροζ, εγώ πάω. Μην αγχώνεσαι. Χαραλάμπης. Λάμπες ρε χαραλάμπη. Πού νομόντι ρε. Εγώ θα παίξω σε ταινία. Όλοι μου έχουν πει ότι μοιάζω στον Ντόμ Κρούζ, έτσι. Ναι, ναι. Στα αυτιά. Πού νομόντι ρε. Μπαρντών χαράλαμπε για αυτό που σου έκανα. Μιλάς γαλλικά, μπάλερι. Ονειρεύομαι να πάω στο Παρίσι, στην Disneyland. Θα πάω σύντομα κι εγώ. Γιατί δεν πάτε μαζί? Εγώ εδώ θα μείνω. Αν δεν βγει ο Μόντι, δεν πάω πουθενά. Αυτό το Σάββατο. Α, αυτό το Σάββατο έχει μπάσιλορ, ο φίλος μου ο Τάσος. Δεν πάω πουθενά. Δεν είναι εύκολος. Πάμε για τη Μάτζη. Θεός ρε, Θεός. Όλυμπος. You want all my love. My devotion, you were my love and soul, right on the line. I have no doubt that I could love you forever. The only trouble. You really don't have
time. You've got one night only, one night only, that's all you have to spare. One night only, let's not pretend to care. One night only, one night only, come on, baby, come on. Θεός ρε, ο Θεός. One night only. Ωραία στιχάκια. Μιλάει μόνο για μια νύχτα. Θα μιλάει για το bachelor του φίλου σου. In this morning that fear will be gone. It has no chance going on. Something so right has got no chance to leave. So let's forget about chances. It's one night I will give. One night only, one night only will be the only one. One night only was getting your way. One night only, one night only, one night only. Υπάρχει Θεό. Ματζή, έχεις το σπρέι έτοιμο? Εννοείται. Δεν το πιστεύω! Η Βάλερη! Δεν το πιστεύω! Η Ματζή! Το διπλανό μου θρανίο στο δημοτικό! Να σου πω, Ρελινού, ο Μόντι θα βγει από τα καμαρίνια. Θα πάω Γαλλία με το χαραλάμπι! Γαλλία! Α, θα σου δώσω και ένα σπρέι να μου βρεις το ίδιο! Το ίδιο όμως, έτσι! Τελικά, αυτό το Σάββατο ισχύει το ραντεβού μας? Όχι, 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 όχι. Σου είπα, αυτό το Σάββατο έχω τον Bachelor. Τι είναι αυτό? Όχι ρε, Μόντι! Όχι ρε! Μη, Μόντι, μη! Πώς είπαμε ότι σε λένε? Μόντι. Φωνάρα! Κορμάρα! Μάλλον το παράκανα. Τι τύχη μου, παλιοδουλειά. Αυτό το Σάββατο ο Μόντι μπορεί. Μόντι. Έφυγα. Γεια. Μόντι, Μόντι. Χαλάλη σου, ρε Μόντι, χαλάλη σου. Δηλαδή, εγώ έχασα από το Μόντι. Θα ασκήσω σήμερα, Φιόγκο μου. Θα δώσω ρεσιτάλ. Θα διαλέξουμε μαζί τι θα φορέσω, Φιόγκο. Άρε, Φιόγκο. Πρέπει να κάνεις μαθήματα στις γυναίκες να δουν τι πάει να πει μουγκές. Είμαι ένα γούρι σαν και σένα, είμαι ανίκητος, αίτητος, παγκόσμιος. Φιόγκος είναι στα χέρια μας. Σε καλά χέρια. Αν τον αγαπάς, σπάσε τον κουμπαρά σου και εσύ και ο Φιόγκος θα ξανασυναντηθείτε. Αυτός σε αγαπάει. Περίμενε τηλέφωνό μας. Όχι.
Όχι, όχι! Έλατε γρήγορα! Χάνω το παιδί μου, το αγόρι μου! Χάνω και τον μπάτσελορ! Καλέσατε τα επίγοντα! Ηρεμήστε! Έχουμε αναβαθμιστεί! Θα το καταλάβετε! Σε πολύ λίγο χρόνο θα είμαστε δίπλα σας! Αυτά είναι σώματα ασφαλείας! Έφτασαν κιόλας! Χριστούγεννα έχουμε! Το λέει Βασίλη, στείλανε! Τρίγωνα κάλαντα μες στη γειτονιά. Επιθεωρητής Sherlock Κολ. Ο βοηθός μου, James. Sir James. Σεμνά. Επιθεωρητά μου, σώσε με. Είμαι θύμα παγωγής. Μου πήρανε το φιόγκο μου. Εδώ σε μια ολόκληρη χώρα πήρανε τα σόβρακα. Θέλω πίσω το φίλο μου. Το φιόγκο μου. Άρα σόβρακα έχουμε. Εσείς μην κάνετε έτσι. Κάντε αλλιώς. Και πηγαίνετε προς τα μέσα. Γιατί ένας φιόγκος μας έχει τόση πολύ σημασία? Ο φιόγκος είναι κούκλος. Έχετε σχέση με το φιόγκο και σας αρέσει? Όχι, δεν είμαι... Το γούρι μου είναι. Δεν είσαι, τι δεν είσαι? Δεν είναι, Sir James. Έχουμε κουκλολαγνία εδώ. Νάτος. Νάτος ο φίλος μου. Κούκουλος ο κούκουλος. Χωρίς αυτόν θα καταστραφώ. Και σε λίγο έχω ραντεβού με τον Μπάτσελορ. Ο Μπάτσελορ το πήρε. Γνωστό στην πιάτσα. Αρχηγέ το βρήκες. Αυτό είναι ένα σημείωμα που μου άφησε. Καλά γράφει για κούκλος. Το πάει το γράμμα, Ινσπέκτορ, ο κούκλος. Τι λέτε, δεν το έγραψε ο κούκλος το γράμμα. Και πού το ξέρεις? Μήπως δεν είναι ο γραφικός του χαρακτήρας? Τι λέτε ρε παιδιά, δεν το πήρε κανένας μπάτσελορ. Δεν γράφει ο κούκλος. Αμόρφωτος. Εάν δεν τον πήρε ο Μπάτσελορ, τότε τον πήρε... Ποιος τον πήρε? Θα τον πήρε... Ποιος τον πήρε? Θα τον πήρε... Ποιος τον πήρε? Θα τον πήρε... Ο υπηρέτης. Δεν έχω υπηρέτη! Θα τον πήρε ο Κυπουρός. Μα δεν έχω ούτε Κυπουρό. Τότε τον πήρε το ποτάμι. Το κάνεις πολύ δύσκολο. Μην κάνεις έτσι, θα λυθεί κι ας είναι και φιόγκος. Εγώ θα βρω ποιος τον πήρε. Πού ήσασταν εχθές? Και πριν 10 χρόνια την ίδια μέρα. Μα τι σχέση έχει, δεν θυμάμαι. Τώρα το κάνεις ακόμα πιο δύσκολο. Από πού τον αγόρασες τον φιόγκο? Δεν πιστεύω να μην τον έχεις εξοφλήσει. Όχι, όχι, δώρο, μιας παλιάς αγαπημένης είναι. Αυτή τον πήρε. Τελειώσαμε. Και πού το ξέρετε? Έχει μύτη ο Ινσπέκτορ. Μεγάλη μύτη. Εσείς από πού είστε? Τόση ώρα που σας βλέπω και εσάς και τη μύτη, κάτι μου θυμίζετε. Είμαστε από την Αγκάθα Κρίστη. Όχι, δεν τον πήρε η πρώην. Τότε τον πήρε η νυν. Όχι, όχι, δεν το πήρε η νυν. Το τζενάκι τον αγαπούσε το φιόγκο. Δεν της είχα πει ότι μου το είχε δώσει κάποια αγαπημένη. Της είχα πει ότι μου το είχε δώσει ένα παιδάκι. Το βρήκαμε. Λύθηκε η υπόθεσή σου. Το παιδάκι το πήρε. Όχι, δεν υπάρχει παιδάκι. Δηλαδή λες ψέματα, μπερδεύεις τον Ινσπέκτορ. Σας παρακαλώ, βρείτε τον. Δεν έχω και κουμπαρέα να σπάσω να πληρώσω. Μας δωροδοκεί τώρα, Σερ Τζέιμς, έτσι? Θα μείνεις μέσα όλη σου τη ζωή. Λυπηθείτε με και βρείτε μου το φιόγκο. Επικοινωνώ μαζί του. Επικοινωνούμε. Ωραία.
Θα μείνουμε μαζί σου μέχρι να επικοινωνήσει ο Φιόγκος. Ο Φιόγκος δεν μιλάει. Το κάνεις ακόμα πιο δύσκολο, αν αθαλήθει. Χάνω τον μπάτσελορ. Και να το χάσεις, θα το βρούμε κι αυτό. Μην ακουμπήσεις τίποτα. Θα πάρουμε αποτυπώματα. Μα θα κλείσει! Μην ανησυχείς. Ο δολοφόνος χτυπάει πάντα δυο φορές. Θα ξαναπάρει. Έκλεισε! Στο είπα, Σερ Τζέιμς. Η υπόθεση έκλεισε. Αυτό ήταν. Ναι, Ισπέκτορ. Λύθηκε. Εντάξει. Χτυπάει! Σήκωσέ το! Στόπα, θα ξαναπάρει! Όχι το κινητό! Η πόρτα χτυπάει! Άνοιξε, Σερ Τζέιμς. Απόψε σκαντάλιαρα μου, σε βλέπω στο ντουζένι. Μανίτσα μου να σε χαρώ, έχεις κανένα καλό σκοπό και μου ήρθες στολισμένη. Ποια είσαι εσύ, έφερες το Φιόγκο? Είμαι το δώρο του φίλου σου του Χαράλαμπου. Τέτοια κούκλα έχω φέρει και Φιόγκο. Και τσακπίνα. Θα το μιλήσω. Εδώ μέσα ότι είναι να λυθεί το λύνω εγώ. Αχ, λύστε τον. Άμα θέλετε, μπορείτε να το λύσετε εσείς. Εγώ την βλέπω λίγο μεγενθυμένη. Και τώρα τι κάνουμε? Boys, it's bachelor time. Κάνεις και τέτοια, ε? Συμπλεγμένο σε πολλά. Ναι, ναι, πού είναι τα χεράκια? Σε κλέψανε. Κατά τα άλλα δεν ήξερες τίποτα εσύ. Μέχρι να χτυπήσει πάλι, ας απολαύσουμε. Άιδα. Ω, όπα. Μες της πόλης το χάμα με ένα χαρέμι κόλυπα. Άιδα. Ω. Une caresse pour décoller. Si tu veux te réchauffer, faut savoir bien biguiner. C'est bon pour le moral. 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 Το καραβάκι. Το φέρατε εδώ για να μου πείτε με τρόπο ότι τα κάνατε θάλασσα? Όχι, Miss Pencil. Είναι δώρο από την πελάτησά μας. Γιατί όλα πήγαν καλά. Έφερε και τα λουλούδια που έρχεται μπροστά σας. Γιατί με καραβάκια και λουλούδια θα σας πληρώσω? Με λυσούλες είσαστε! Το έκανε από την καλή της στην καρδιά, Miss Pencil. Αν έχει τόσο καλή καρδιά, ας γίνει δωρητής οργάνων. Αργήσατε, Σερ Τζέιμς. Αργήσατε πολύ την αποστολή. Το καλό πράγμα αργεί να γίνει. Κράτα τις παροιμιούλες για αλλού, Σερ Τζέιμς. Εδώ είναι το θάθελα. Miss Pencil, το Bachelor είναι παρελθόν. Ο Τασούλης... Δεν με νοιάζει πως τον λένε. Με νοιάζει να γίνονται όλα γρήγορα. Εδώ έχω μία λίστα. Και περιμένει. Θα πάω και για ψώνια στο σούπερ μάρκετ τώρα. Απορώ πως είσαι τόσο δαιμόνιος και ταυτόχρονα τόσο, μα τόσο κάρβουνο. Είναι όλοι σε αναμονή, Miss Pencil, για να ενημερωθείτε. Ας αρχίσει η αναφορά. Μάτζι, παρουσιάσου. Να είμαι κι εγώ, άμπρα κατάμπρα. Άμπρα σκατάμπρα, Μάτζι. Το παράκανα λίγο, αλλά πήγαν όλα καλά. System, έπρεπε να είσαι εδώ. Όλα καλά. Όλα καλά, Miss Pencil. Μη μου αγχώνεστε. Ήταν απλό. Απλό απλούλι, αλλά αργούλι. Μόντι, για την υπόθεση θέλω να ακούσω.
και όχι για τη νέα κολεξιόν. Και από μένα όλα καλά, Miss Pencil. Miss Pencil. Θα ήθελα. Θελίδια. Όλα καλά. Μόντι. Μόντι. Σχεδόν όλα καλά. Μόντι. Μπάλερι. Όλα καλά, όλα καλά. Είχαμε θύματα. Ούτε σφαίρα έπεσε, ούτε μύτη άνοιξε. Δε χρεονογάζες, τη γλίτωσε η πελάτησα. Ζήγκο, ακόμα διακοπές κάνεις. Άργησα, αλλά θα έρθω σύντομα. Αργείς, Ζήγκο, αργείς. Κακοπερνάω. Κακοπερνάς, σε ξέρω καλά εσένα. Και τώρα μπορεί να περάσει η πελάτησα. Ας το χέρι! Να σας το φιλήσω, ήθελα Miss Pencil! Ας το χέρι! Στο χέρι της τράπεζας έβαλες το ποσό! Έχω καταθέσει ό,τι μου είπατε! Όλες μου τις οικονομίες! Αλήθεια! Αλήθεια λέει! Το μπούκωσε το λογαριασμό! Εγώ θα μείνω τώρα νηστική! Τι είμαστε εμείς εδώ! Τράπεζα τροφίμων! Τι είναι πάλι τούτο! Σκούπισε έτσι γρήγορα τις μίξες της και χρέωσε έτσι και το χαρτομάτιλο! James! Ναι, James. Δεν μπορώ να το ακούω αυτό. You are the answer to my lonely prayers. You are an angel from above. Εντάξει, Miss Pencil. Πέρασε. Έλα τώρα. Πηγαίνετε. Κι άλλη φορά εσύ, να βρεις ένα πιο ήσυχο τέρι. Τα έμαθα. Δυστυχώς είχα δίκιο. Είναι ανάτακτος ο Τασούλης. Καλά, μωρέ. Καλός ήτανε. Δεν πρόλαβε να κάνει και τίποτα. Σου ταιριάζει. Τι ζω πια. Τι είμαστε εδώ πέρα. Το χρυσό κουφέτο. Γραφείο συνοικεσίων. Πήγαινε, σου λέω. Δεν μπορώ να βάλω άλλα ακουστικά. Είμαι χωρίς λεφτά. Χωρίς Τασούλη. Και άνεργη. Καλά, δεν πρωτοτύπησες. Ηρέμησε. Και τι θέλεις να κάνει το θα ήθελα για όλα αυτά. Γιατί μου τα λες. Θα ήθελα να δουλέψω στο θα ήθελα. Ναι, ναι, για σας, Miss Pencil. Ξέρω γραφομηχανή και τυφλό σύστημα. Ένα σύστημα, ρε, ξέρει, και είναι και τυφλό. Θα περάσεις δοκιμασίου. Και αν τα καταφέρεις, τον πρώτο μήνα θα πάρεις ψωμί και ελιά. Σε συμπάθησε. Συνήθως δεν δίνει ελιά. Τη συγκίνησες. Πώς είπαμε ότι σε λένε? Τζέννη. Τζέννη. Αν συνεργαστούμε, να βαφτιστεί Τζέννη Way. Για ποια θέση εμείς, Miss Pencil? Της ιδιαιτέρας. Αυτή που είχε φροξυλάθει. Εμένα κανόνισε στην επόμενη αποστολή να ξαναμε... Λίνο, ανάγκασες τον Σερ Τζέιμς να σπάσει καρπό. Πηγαίνετε τώρα. Στο φούρνο για ψωμί. Ξεκινάει η συνδοσία σου. Και τι πρέπει να ξέρω. Να κρατάς μυστικά. Θα κρατήσω ό,τι χρειαστεί. Αν θες να κρατήσεις κάτι, κράτα το καραβάκι. Με αγχώνει. Tell me when will you be mine. Tell me quando. We can share love.